Καλημέρα. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή, τα είπε η Αλεξία, για μένα να συνομιλώ εδώ σήμερα με τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, τον κύριο Νίκο Δένδια. Θα πω κατευθείαν, Υπουργέ, στη συζήτηση. Νομίζω ότι όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι βρισκόμαστε εν μέσω μιας ραγδαίας αλλαγής παραδείγματος στην γεωπολιτική, την άμυνα, τη διπλωματία. Δύο πόλεμοι σε Ουκρανία και Μέση Ανατολή, χωρίς τέλος, με τις εξελίξεις στα πολεμικά πεδία να δημιουργούν όλο και πιο καινοφανή δεδομένα. Έχουμε ασύμμετρες απειλές. Έχουμε πια την πρωτοκαθεδρία, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, της τεχνολογίας. Έχουμε τα δίκτυα πληροφοριών, ξεχωριστή σημασία του διαστήματος. Και το ερώτημα που προκύπτει, κύριε Δένδια, είναι αν οι ένοπλες δυνάμεις και η χώρα γενικότερα, αλλά μπορούμε να επικεντρωθούμε σε ένοπλες δυνάμεις, είναι έτοιμες να προσαρμοστούν στις ανάγκες αυτής της νέας εποχής ή, όπως φοβούνται πολλοί, η Ελλάδα θα μπει σε ένα κύκλο περιδίνησης να ακολουθεί τις εξελίξεις. Αρκεί η ατζέντα του 2030 και τι αλλαγές επιπλέον μπορούμε να δούμε σε ένοπλες δυνάμεις? Κύριε Τζαντάκο, πρώτον να ξεκινήσω καταρχάς να ευχαριστήσω για την ευκαιρία. Να πω πόσο ευτυχής είμαι που σήμερα στην ΤΕΦΕΑ οι εργασίες άνοιξαν με την τοποθέτηση του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, του κ. Νίκου Χρυστοδουλίδη, ο οποίος προεδρεύει και του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κατά συνέπεια, είναι, νομίζω, ιδιαίτερη τιμή και για την Ελλάδα και για την έκθεση, η παρουσία του εδώ. Είναι μεγάλη μας χαρά που έχουμε τον Αντρέο Σκουμπίλιους εδώ, τον Επίτροπο, την Βοηθό Γενική Γραμματέα του ΝΑΤΟ, το σύνολο της ηγεσίας των ενόπλων δυνάμεων της πατρίδας μας. Αυτό δείχνει το πόσο σημαντικό φόρουμ είναι η ΤΕΦΕΑ. Έρχομαι τώρα στην ερώτηση. Η ερώτηση είναι λογική. Μπορούμε να ανταποκριθούμε σε αυτόν τον καταιγισμό εξελίξεων, σε αυτές τις αλλαγές? Γιατί λέω πάντα, και θα το επαναλάβω και εδώ, πρέπει να τα αλλάξουμε όλα για να μπορέσουμε. Εκτός από τις αρχές και τις αξίες μας. Όλα τα άλλα πρέπει να αλλάξουν. Ό,τι ξέρουμε, ό,τι υπάρχει, δεν είναι δεδομένο. Όμως νομίζω ότι είμαστε σε ένα πολύ καλό δρόμο να το κάνουμε. Και η Ατζέντα 2030 αυτό υποδηλώνει. Αν με ρωτήσετε τώρα, είμαστε ήδη εκεί, το έχουμε καταφέρει, θα σας πω όχι. Γι' αυτό τη λέμε Ατζέντα 2030. Αλλιώς θα τη λέγαμε Ατζέντα 2026. Βεβαίως, υπάρχει μια πορεία. Και μάλιστα μια δυναμική πορεία. Γιατί τα πράγματα μεταβάλλονται όσο αλλάζουμε κι εμείς. Άρα, συνεχώς κι εμείς πρέπει να αναπροσαρμόζουμε, να βλέπουμε ευρύτερα, να βλέπουμε ψηλότερα. Αλλά είμαστε ήδη σε μια διαφορετική πραγματικότητα. Ένα παράδειγμα, και είναι μεγάλη μου χαρά που διατυπώνω αυτό το παράδειγμα ενώπιον της παρουσίας του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας. Οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις έχουν αποκτήσει χαρακτηριστικά ταχύτητας και ευελιξίας που στην ιστορία τους δεν υπήρχαν οι ανάγκες, δεν ήταν κακές οι ενόπλες δυνάμεις. Εγώ, κύριε Τζαντάκο, έδωσα την εντολή στην ελληνική πολεμική αεροπορία να καλύψει τον εναέριο χώρο της Κυπριακής Δημοκρατίας απέναντι στις απειλές από το Ιράν στις 12 το μεσημέρι της ημέρας που εδόθη η εντολή. Στις 7 η ώρα το απόγευμα, τα ελληνικά αεροπλάνα με όλη την υποστηρικτική ομάδα ήταν ήδη στην βάση Ανδρέας Παπανδρέου. Η ίδια εντολή εδόθη στο ελληνικό πολεμικό ναυτικό στις 12 η ώρα το μεσημέρι. 10.30 ώρα το βράδυ, οι ελληνικές φρεγάτες απέπλεψαν για την Ανατολική Μεσόγειο. Το αγγλικό πολεμικό ναυτικό για την ίδια απειλή, εάν θυμάμαι καλά, χρειάστηκε κάτι παραπάνω από 20 ημέρες για να μπορέσει να εκπέμψει ισχύ, να στείλει φρεγάτα για να καλύψει τις βάσεις στο ακροτήρι στην Κυπριακή Δημοκρατία. Θα μου επιτρέψετε να αισθάνομαι περήφανος γι' αυτό. Και συνεχάριν ευθέως τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις για αυτό το οποίο κατόρθωσαν. Αλλά επίσης η δυνατότητά μας να παράγουμε στα εργοστάσια των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων drones. Χιλιάδες drones πια κάθε χρόνο. Και αυτό έγινε μέσα σε 2 χρόνια. Η δυνατότητα να έχουμε κινητές μονάδες παραγωγής drones. Να έχουμε ελληνική κατασκευή αντι-drone σύστημα. Όλα αυτά ήταν πράγματα που, αν σας τα έλεγα εδώ και 4-5 χρόνια καθήμενος σε αυτή την καρέκλα, θα με θεωρούσατε έναν εφάνταστο, πιθανόν και γραφικό υπουργό. Όμως αυτά έχουν γίνει ήδη σήμερα που συζητάμε. Έχουμε τελειώσει, προς Θεού. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλο δρόμο μπροστά μας. Πάρα πολλά πράγματα να αλλάξουμε ακόμα. Πάρα πολλά πράγματα να απορροφήσουμε και να παρατηρήσουμε. Αλλά νομίζω είμαστε σε μια καλή κατάσταση και σε έναν καλό δρόμο. Με προλάβατε με όσα είπατε για την ανάπτυξη των ελληνικών δυνάμεων στην Κύπρο. Πράγματι, κατά γενική ομολογία ήταν τάχιστη. Προφανώς το ζητούμενο ήταν η αντιμετώπιση
των απειλών από τον πόλεμο της Μέσης Ανατολής, από το Ιράν ουσιαστικά. Παρ' όλα αυτά, μπορούμε να πούμε ότι λειτουργούν οι ένοπλες δυνάμεις, βάζω και το σύστημα Patriot στη συζήτηση, αποτρεπτικά έναντι και άλλων απειλών. Δεν μιλώ για κάτι άλλο πέρα από την Τουρκία. Η Τουρκία είναι αυτή άλλωστε που αντέδρασε και στις συγκεκριμένες κινήσεις. Θα παραμείνουν, Υπουργέ. Η διάταξη αυτή θα παραμείνει. Προφανώς δεν θέλω να μου πείτε, να μου αποκαλύψετε το επιχειρησιακό σχέδιο των ένοπλων δυνάμεων, αλλά καταλαβαίνει κανείς, αν μου επιτρέπετε, ότι έχει δημιουργηθεί ένα δεδομένο, αμυντικό και γεωπολιτικό, το οποίο, όπως ξέρετε καλύτερα από μένα, είναι δύσκολο πια να το πάρει κανείς πίσω. Θα μου επιτρέψετε να σας πω το εξής και είναι απλό. Και νομίζω τοποθετήθηκε ευθέως ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας προηγουμένως. Ποιο είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο γίνανε αυτά? Το νομικό πλαίσιο, αν θέλετε, το αξιακό πλαίσιο. Το πλαίσιο αυτό ήταν το άρθρο 42, παράγραφος 7 της Συνθήκης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχει ευρωπαϊκή αλληλεγγύη. Λέτε ότι ήταν μια de facto εφαρμογή του 42 παράγραφος 7, έτσι. Προφανώς. Μα προφανώς. Βεβαίως με την Κυπριακή Δημοκρατία μας συνδέουν δεσμοί αίματος. Δεν πρόκειται εδώ να κρύψω τα λόγια μου. Η Κύπρος για μας είναι αδελφό κράτος. Οι Κύπροι είναι αδελφοί μας. Αλλά υπάρχει ένα θεσμικό πλαίσιο. Αυτό ήταν το θεσμικό πλαίσιο στο οποίο κινηθήκαμε. Εμείς δεν δημιουργούμε ad hoc αντιτουρκικούς συνασπισμούς και είπα και προχθές ότι δεν είμαστε τουρκοκεντρικοί, δεν ασκούμε τουρκοκεντρική πολιτική. Για το Θεό. Κάνουμε αυτά τα οποία χρειάζεται κάθε φορά για να μπορέσουμε μέσα στο πλαίσιο που υπάρχει να υπερασπίσουμε αυτά τα οποία είναι τα σημαντικά συμφέροντα του ελληνισμού, τα σημαντικά συμφέροντα της Ευρώπης, τα σημαντικά συμφέροντα των λαών μας. Από εκεί και πέρα τώρα, το πώς γίνεται κάθε φορά η επιχειρησιακή μας ανάπτυξη, αυτό δεν το καθορίζω εγώ, αυτό βασίζεται στις συμβουλές και στις εισηγήσεις στρατιωτικής ηγεσίας, τις οποίες εγώ με τη σειρά μου, εφόσον αποδεχτώ, εισηγούμε στον Κισέα και τον Πρωθυπουργό της χώρας. Άρα λοιπόν, καταλήγω. Δεν νομίζω ότι πρέπει να βλέπουμε τα πάντα κάτω από μια τουρκοκεντρική προσέγγιση. Η Ελλάδα ασκεί πολιτική 360 μοιρών προς όλες τις κατευθύνσεις και αυτό θα συνεχίσει να πράττει. Να θυμίσουμε απλώς, Υπουργέ, ότι υπάρχουν και τα τουρκικά F-16 στα κατεχόμενα παρανόμως ως απάντηση. Θέλω να πω ότι οι κινήσεις στην Σκακέρα γίνονται, άρα φαντάζομαι ότι έχει και αυτό τη σημασία του. Δεν ετεροπροσδιοριζόμαστε. Η Τουρκία μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, όπως θέλει. Αυτό αφορά την Τουρκία. Ούτε η πρώτη, ούτε η τελευταία φορά είναι που η Τουρκία έχει παραβεί το διεθνές δίκαιο. Δεν όμως έχω την πρόθεση, ειλικρινά σας λέω, μια καθαρά ευρωπαϊκή απάντηση σε μια πρόκληση που προέρχεται από το Ιράν και τη Χεσμπόλα να τη μεταφέρω όπως θα ήθελε η Τουρκία να τη μεταφέρω στο πλαίσιο άλλων διαφορών. Ότι η Τουρκία κατέχει παράνομα κυπριακό έδαφος, αυτό το ξέρουμε όλοι. Πρώτος από όλους ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας που παρίσταται εδώ, όλοι οι Ευρωπαίοι το ξέρουμε πάρα πολύ καλά αυτό. Αυτή η παρανομία βεβαίως κάποτε πρέπει να σταματήσει και να λήξει. Θα δυσκολευτώ να μην γυρίσω στην Τουρκία. Θα δούμε αν έχουμε χρόνο στο τέλος. Θέλω να πάμε λίγο στο κομμάτι της καινοτομίας, το οποίο είναι κομβικό για την συζήτηση. Και θέλω να σας ρωτήσω αν είστε ικανοποιημένος από το έως τώρα έργο που έχει γίνει στο ΕΛΚΑΚ, το οποίο γνωρίζω ότι έχετε επενδύσει και είναι προσωπική επιλογή και με το επιτελείο σας γενικώς. Είναι μια πρωτοβουλία την οποία την προωθείτε και αν είστε και ικανοποιημένοι από το επίπεδο των νεοφυών, των καινοτόμων επιχειρήσεων που συμμετέχουν στο ελληνικό αμυντικό οικοσύστημα. Μιλούσα εχθές με ένα στέλεχος της αγοράς και μου έλεγε ότι είμαστε μπροστά σε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία η Ελλάδα να πάψει να είναι πελάτης και να γίνουν οι άλλοι πελάτες της Ελλάδας και των δικών μας εταιριών. Θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο? Πολλά ερωτήματα μαζί. Πρώτον, ΕΛΚΑΚ. Είμαι περήφανος. Το ΕΛΚΑΚ το αγαπάω, είναι παιδί μου. Ήταν μια νέα πραγματικότητα στην Ελλάδα. Μια πραγματικότητα που επέφερε μια δομική αλλαγή. Είχα την ευκαιρία να συζητώ το ίδιο πράγμα χθες με τον Επίτροπο και με την βοηθό Γενική Γραμματέα του ΝΑΤΟ σήμερα το πρωί. Το ΕΛΚΑΚ τι κάνει? Το ΕΛΚΑΚ απαντά σε ερωτήματα που οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις θέτουν προς το οικοσύστημα αμυντικής καινοτομίας της Ελλάδας. Αυτό προσπαθεί να διευκολύνει. Τι κάναμε παλιά? Παλιά λέγαμε θέλω να αγοράσω αυτό το προϊόν. Τώρα δεν λέμε αυτό. Οι ένοπλες δυνάμεις δεν λένε αυτό. Λένε θέλω να επιληθεί αυτό το πρόβλημα. Τι λύσεις προτείνετε? Αυτό είναι μια διαφορά κουλτούρας, μια διαφορά σκέψης. Δεν είναι διαφορά μιας διαδικασίας απόκτησης. Είναι κάτι πολύ πιο βαθύ. Σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, το ΕΛΚΑΚ επιφέρει μια τεράστια αλλαγή στον τρόπο που σκεφτόμαστε, που λειτουργούμε, που επικοινωνούμε. Ενώ επικοινωνούμε ένοπλες δυνάμεις από τη μία πλευρά, οικοσύστημα από την άλλη. Τώρα, εάν χρειάζεται περισσότερη εξέλιξη, περισσότερα βήματα,
Βεβαίως. Όπως κάποιος βλέπει με περηφάνεια το παιδί του να μεγαλώνει, να γίνεται άνθρωπος, να εκπαιδεύεται, έτσι και εγώ θέλω το ΕΛΚΑΚ να μεγαλώσει και θέλω κυρίως να λύσει μια πολύ μεγάλη και βασική αντίφαση. Θέλω να σας είμαι ειλικρινής, δεν την έχουμε λύσει ακόμα. Ποια είναι η βασική αντίφαση? Το ΕΛΚΑΚ είναι μια οντότητα του ελληνικού δημοσίου. Το ελληνικό δημόσιο, όπως όλα τα κράτη του κόσμου, έχει διαδικασίες, μάλιστα όταν υπάρχει η διάθεση δημοσίου χρήματος, πολύ αυστηρές διαδικασίες. Από την άλλη, έχουμε μια πραγματικότητα που καλπάζει, που τρέχει, που αλλάζει κάθε μέρα. Οι διαδικασίες μας δεν είναι φτιαγμένες για να αντιμετωπίσουν αυτή την καλπάζουσα πραγματικότητα. Πρέπει λοιπόν να μπορέσουμε να βρούμε ισορροπίες, με απόλυτη προστασία βεβαίως του δημοσίου χρήματος, οι οποίες να επιτρέπουν στην καινοτομία να ακολουθεί την αλλαγή της πραγματικότητας, να μην έπεται. Τι καινοτομία θα ήταν αυτό που καλύπτει, είναι μια ανάγκη που ήδη έχει ξεπεραστεί από τα πράγματα και υπάρχουν άλλες απαντήσεις. Το ΕΛΚΑΚ λοιπόν καλείται να απαντήσει πια σε αυτή τη μεγάλη πρόκληση. Και δεν είναι μόνο το ΕΛΚΑΚ. Όλες οι κρατικές εταιρείες, όπως η ΕΑΒΑΡ, πρέπει να απαντήσουν σε αυτή τη μεγάλη πρόκληση. Γιατί εάν δεν την απαντήσουν, κινδυνεύουν να δίνουν απαντήσεις σε ερωτήματα του χθες, όχι του σήμερα. Αυτό είναι, κύριε Τζανετάκο, που είναι η επόμενη πρόκληση. Η πρόκληση που πρέπει να αντιμετωπίσουμε πριν από το 2030. Αλλά βεβαίως είπαμε, όλα πρέπει να αλλάξουν. Νομίζω έχετε καταγράψει την κριτική που υπάρχει για το περίφημο 25% όσον αφορά την πρόβλεψη, δηλαδή τη συμμετοχή 25% των ελληνικών επιχειρήσεων σε κάθε σύμβαση εξαγοράς εξοπλισμών. Θέλω να ρωτήσω, υπάρχουν πράγματι εταιρείες που μπορούν, έχουν τη δυνατότητα να αναλάβουν τόσο μεγάλα μερίδια, ειδικά στα μεγάλα project, ας πούμε, για το θόλο του, την ασπίδα του Αχιλλέα ή τις φρεγάτες, και μήπως μένουν λίγο στην απέξω, για να το πω έτσι πολύ απλά, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, που νομίζω ότι είναι λίγο και η κινητήρια δύναμη, διότι ξέρουμε τι μπορούν να κάνουν οι μεγάλοι, αλλά για να λειτουργήσει το μερίδιο αυτό της αγοράς, το κομμάτι αυτό της αγοράς, θα πρέπει να κατευθυνθούν κεφάλαια και προς τα εκεί. Ωραία με ρωτήσατε και μου άρεσε ότι μου τοποθετήσατε και την αγοραία έκφραση. Το μένουν στην απέξω. Πάμε. Όχι, δεν μένουν στην απέξω και δεν θα μείνουν στην απέξω, εάν και εφόσον θέλουν να είναι στην απομέσα. Εξηγώ λοιπόν τι εννοώ. Το 25% το θεσμοθέτησε αυτή η κυβέρνηση. Δεν υπήρχε πριν. Βεβαίως δεν έχει νομοθετική ισχύ. Γιατί δεν έχει νομοθετική ισχύ? Δεν έχει νομοθετική ισχύ για να διατηρεί κάποια ευελιξία. Όμως είναι ένα πρώτο πολύ σημαντικό εισαγωγικό στάδιο που δεν προϋπήρχε. Ένα στάδιο που επιβάλλει σε αυτούς από τους οποίους προμηθευόμαστε συγκεκριμένα προϊόντα που είτε δεν μπορούμε ακόμη να παράξουμε εμείς, είτε δεν μας συμφέρει να παράξουμε εμείς. Γιατί εγώ δεν πιστεύω στο μέλλον από τις πολύ μεγάλες πλατφόρμες, πιστεύω στο μέλλον από τις έξυπνες πλατφόρμες. Αλλά μέχρι να φτάσουμε στο επίπεδο της πλήρους δυνατότητας, πρέπει να δανειστούμε τεχνολογία και know-how. Αυτό κάνει το 25% και αυτό το εφαρμόζουμε. Το εφαρμόζουμε σε όλα τα προγράμματα, βεβαίως, όπως είπαμε, ευελιξία. Αλλού περισσότερο, αλλού λίγο λιγότερο, αλλά το 25% είναι μεσοσταθμικό. Αυτό όμως που δεν θα συνυπογράψω, αλλά αντίθετα θα μου επιτρέψετε να βάλω μια πιο αισιόδοξη νότα, είναι ότι δεν μπορούν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Μπορούν, κύριε Τζανετάκο. Μπορούν, γιατί έχει αλλάξει η πραγματικότητα. Οι λύσεις στα προβλήματα του αύριο δεν θα προέλθουν από τους δεινόσαυρους του χτες. Θα προέλθουν από νέες καινοτόμες επιχειρήσεις, οι οποίες θα δουν την πραγματικότητα στα μάτια και θα δημιουργήσουν λύσεις που μέχρι τώρα που συζητάμε δεν τις έχουμε καν συλλάβει. Και σε αυτό νομίζω και ο χαρακτήρας του Έλληνα, ο οποίος είναι ένας χαρακτήρας επινοητικότητας, δεν είναι ένας χαρακτήρας συνεργασίας μεγάλων δομών, μπορεί να προσφέρει απαντήσεις. Στα drones, στα anti-drone, στα αυτόνομα στη θάλασσα, στα αυτόνομα κάτω από τη θάλασσα, στα αυτόνομα στη στεριά. Μπορούμε σε όλο τον εξοπλισμό του σύγχρονου μαχητή, στα πλοία τα οποία θα αλλάξουν μορφές όπως περνάει ο καιρός, πηγαίνοντας περισσότερο προς το αυτόνομο και λιγότερο προς αυτό που έχουμε στο μυαλό μας, σαν το μεγάλο βαπόρι, με το μεγάλο πλήρωμα, με τα κανόνια, με όλα αυτά, ξέρετε, που έχει ένα παιδάκι αν βάλετε να σχεδιάσει ένα πλοίο στο μυαλό του. Όλα αυτά σιγά-σιγά δεν θα είναι τα κύρια εργαλεία μάχης. Άλλα θα είναι. Και οι πόλεμοι του σήμερα, οι πύραυλοι, οι βαλιστικοί πύραυλοι, οι πύραυλοι που θα έχουν αντιπυραυλική χρήση. Είναι ατέλειωτος ο κατάλογος της νέας πραγματικότητας που ανοίγεται μπροστά μας. Και σε αυτή τη νέα πραγματικότητα, όχι μόνο η Ελλάδα,
Οι μικρές χώρες που έχουν ευελιξία, που έχουν επιχειρήσεις που μπορούν γρήγορα να αλλάζουν κατεύθυνση, έχουν το πλεονέκτημα. Το πλεονέκτημα δεν το έχουν οι μεγάλες παλιές επιχειρήσεις που ακολουθούσαν τη διαδικασία που η ανθρωπότητα εφεύρεσε στην αρχή του 20ου αιώνα. Ξέρετε, όταν φτιάχτηκε το πρώτο, το 4T, εκείνο το αυτοκίνητο στην Αμερική, που χιλιάδες εργαζόμενοι στη σειρά έβαζαν ο καθένας από ένα εξάρτημα, μέχρι στο τέλος της γραμμής να βγει ένα αυτοκίνητο. Αυτό έχει τελειώσει πια, δεν γίνεται έτσι. Όλα πια γίνονται με 3D printers, τα οποία αναπρογραμματίζονται. Λοιπόν, οι ελληνικές μικρομεσαίες επιχειρήσεις, εάν θελήσουν να ασχοληθούν, έχουν ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Όπως όλες οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και σε αυτό βοηθάει η κουλτούρα μας. Βοηθάει το ανοιχτό μυαλό. Αν θέλετε, βοηθάει το δημοκρατικό πολίτευμα. Αν θέλετε, βοηθάει το πνεύμα της αναγέννησης, της δυνατότητας του ανθρώπου να αναμετριέται με το μέλλον του ελεύθερα. Να μην κάνει ακριβώς αυτό που του είπαν όπως του το είπανε και να μην μπορεί να κουνηθεί λίγο παραπέρα ή λίγο παραδό. Είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος, κύριε Τζανατάκου, για το μέλλον, αρκεί να δημιουργήσουμε τις υποδομές που θα επιτρέψουν να πραγματοποιηθεί αυτό το μέλλον. Μιλάμε πάντως, Υπουργέ, για ένα πολύ μεγάλο ποσό. Δεν είμαι πολύ καλός στα μαθηματικά, αλλά το 25% στα 30 δις που έχουν προβλεφθεί σε βάθος της Ατζέντας 2030 είναι ένα αξιόλογο ποσό και μπορεί να κινήσει την αγορά κατά γενική ομολογία. Και να σας πω το εξής. Αυτό το πολλαπλασιασμό που κάνετε, που είναι πάνω από 6, είναι η βάση. Είναι η βάση. Εμείς υπολογίζουμε ότι πάνω από 10 δισεκατομμύρια μπορούν να απορροφηθούν από ελληνικές δυνατότητες. Δηλαδή να προσεγγίσουμε το 30-33%. Αλλά ξαναλέω, και πάλι ελπίζω ότι το ελληνικό οικοσύστημα θα μας εκπλήξει ευχάριστα. Θα μπορέσει να απορροφήσει περισσότερα. Μαγάρι. Πάμε λίγο πάλι στα τρέχοντα. Υπάρχει συζήτηση φουντώνει μέρα με τη μέρα για την ανάπτυξη μιας ναυτικής δύναμης στα στενά του Ορμούζ. Μιλάω από την πλευρά των Γάλλων, των Βρετανών ως πρωτοβούλια. Έχουν συνυπογράψει 50 χώρες, μεταξύ των οποίων και η Ελλάδα. Από τις δηλώσεις όλων του Πρωθυπουργού, του κ. Γεραπετρίτη, τις δικές σας, αντιλαμβάνομαι ότι είμαστε εκεί. Το ερώτημα είναι, έχουμε τις δυνατότητες να είμαστε εκεί ως επιχειρησιακά, έχουμε τις δυνατότητες και ποιες είναι οι προϋποθέσεις, ποιοι είναι οι όροι για να είναι η Ελλάδα στο Ορμούζ και αν θέλετε γιατί πρέπει να είναι η Ελλάδα στο Ορμούζ. Ερώτημα πρώτο, μπορούμε? Η απάντηση για την Ελλάδα είναι η πιο εύκολη ή σχεδόν οποιονδήποτε άλλο. Είμαστε 200 μίλια, 300 μίλια πιο πέρα ήδη. Επιχειρούμε με βάση το Τζιμπουτί εδώ και χρόνια. Σε ένα περιβάλλον στο οποίο απειλούμαστε. Σε ένα περιβάλλον το οποίο έχει εκπομπή πυράβλων, drone. Οι ελληνικές φρεγάτες έχουν καταρρίψει εχθρικά drones. Άρα λοιπόν εμείς είμαστε και εξοικειωμένοι με αυτό το περιβάλλον κινδύνου στην περιοχή. Τώρα, από εκεί και πέρα, να είμαστε και σε αυτό καθαροί και συνοημένοι. Πρώτον, ελευθερία της ναυσιπλοείας. Για την Ελλάδα μια μεγάλη ναυτική δύναμη είναι σημαντικότατο, δεν είναι απλώς σημαντικό. Είναι κομμάτι του διεθνούς δικαίου της θάλασσας. Ξέρετε ότι για την Ελλάδα το διεθνές δίκαιο της θάλασσας είναι σαν το Ιερό Ευαγγέλιο. Δεύτερον, έχουμε τη δυνατότητα, βεβαίως, έχουμε τη δυνατότητα. Τρίτον όμως, έχουμε και την θεσμική υποχρέωση να προστατεύσουμε τα πλοία μας και κυρίως και πάνω απ' όλα να προστατεύσουμε τα πληρώματα από τα πλοία μας, τις ανθρώπινες ζωές. Άρα, υπό συνθήκες σαφώς μετρημένες, σαφώς καθορισμένες, μέσα από συγκεκριμένη εντολή, με συγκεκριμένη ανάλυση, μαζί με τους Ευρωπαίους εταίρους και φίλους μας, μαζί με τους Αμερικανούς συμμάχους μας, ξαναλέω, και εφόσον έχει σαφώς δημιουργηθεί πλαίσιο επιχείρησης. Θα μπορούσε... Δεν ζούμε πια στην εποχή από γυρούσια. Αυτό απέχει της νοοτροπίας μας. Άρα χρειάζεται κάποιος να έχει την εντολή, κάποιος να ηγείται της επιχείρησης, όπως γίνεται και στις ασπίδες και είναι καθορισμένες τα καθήκοντα και οι αρμοδιότητες. Πρέπει να υπάρξουν πολύ σαφώς καθορισμένες προδιαγραφές και βέβαια να υπάρξει και κατά την εσωτερική ένομη τάξη διαδικασία. Έτσι. Χρειάζεται απόφαση του ΚΙΣΕΑ, χρειάζεται βούληση της κυβέρνησης, χρειάζεται πιθανότατα και διαβούλευση με το σύνολο του ελληνικού πολιτικού συστήματος, το οποίο νομίζω καταλαβαίνει πόσο τεράστια σημασία έχει για την Ελλάδα η εφαρμογή του διεθνούς δικαίου. Θα μπορούσε να λειτουργήσει μια τέτοια επιλογή και ως στην κατεύθυνση, να το πω καλύτερα, βελτίωση των ευρωαμερικανικών σχέσεων, οι οποίες κατά γενική ομολογία όσο περνάνε οι μέρες χειροτερεύουν. Να σας πω το εξής. Δεν είμαι εγώ, είναι εδώ επίτροπος. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο αρμόδιος, είναι ο πρόεδρος του Συμβουλίου εδώ. Νομίζω είναι πολύ πιο αρμόδιοι να μιλήσουν για τις ευρωαμερικανικές σχέσεις από εμένα. Αν με ρωτάτε για τις ελληνοαμερικανικές σχέσεις, δεν τις έχω δει να χειροτερεύουν καθόλου.
Νομίζω οι ελληνοαμερικανικές σχέσεις είναι σε πάρα πολύ καλό επίπεδο και ακούσατε και τα διαχειλέων του Αμερικανού Προέδρου να διατυπώνεται αυτή η διαπίστωση. Λοιπόν, θα κλείσω. Δεν μπορώ να μην δω τον πειρασμό, να τον αντιπαρέλθω. Σας είπα για την Τουρκία. Θυμάστε, είχαμε ταξιδέψει μαζί εκείνη τη μέρα με τους σεισμούς στην Αντάλια, ως Υπουργός Εξωτερικών τότε. Είχατε συναντηθεί με τον κύριο Τσαβούσογλου στο πεδίο, σε ένα έτσι αρκετά συναισθηματικό, θα μπορούσα να το πω, ταξίδι με όλα αυτά που είδαμε. Είχατε μιλήσει εκείνη την περίοδο για ένα παράθυρο ευκαιρίας που θα μπορούσε να ανοίξει μετά τους σεισμούς, για να βελτιωθούν αισθητά οι ελληνοτουρκικές σχέσεις και ενδεχομένως για να ξεκινήσει και μια επικοδομητική συζήτηση μελλοντικά για τη διευθέτηση της διαφοράς που αναγνωρίζουμε εμείς. Τι άλλαξε από τότε? Η αλήθεια είναι ότι γνωρίζετε πλέον στην άλλη πλευρά του Αιγαίου, χαρακτηρίζεστε ως ο πλέον αδιάλακτος, ας το πούμε έτσι, σκληρός υπουργός της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Έχει αλλάξει κάτι? Να πάμε πίσω. Πράγματι, η συγκινητική για μένα στιγμή, συγκινητική στιγμή για το φίλο μου, τον Μευλού Τσαβούσογλου, νομίζω ότι η ελληνική κοινωνία στο σύνολό της τότε και διαχρονικά στέκεται πάντα δίπλα στην τουρκική κοινωνία στις κακές ώρες. Αυτό το οποίο θα πρέπει να... Και νομίζω ότι και η τουρκική κοινωνία, όταν μας έχουν χτυπήσει συμφορές και κακές στιγμές, νομίζω συναισθηματικά είναι δίπλα μας. Δεν πιστεύω ότι οι δύο κοινωνίες έχουν αισθήματα εχθρότητας η μία για την άλλη. Όσον αφορά τώρα εμένα, ειλικρινά να σας πω, αδιάλακτο καμιά φορά, ο μόνος που με λέει είναι η γυναίκα μου. Νομίζω ότι πάντοτε διακηρύσω και θα συνεχίσω να διακηρύσω ότι κατά την άποψή μου υπάρχει παράθυρο και υπάρχει πόρτα και υπάρχει δρόμος και υπάρχει λεωφόρος για την επίλυση της ελληνοτουρκικής διαφοράς. Διότι η Ελλάδα δεν διεκδικεί οτιδήποτε από την Τουρκία. Οτιδήποτε τουρκικό, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο ή με οποιαδήποτε έλογη νομική ανάλυση σε αυτόν τον πλανήτη. Εναπόκειται στην άλλη πλευρά του Αιγαίου. Εναπόκειται στην τουρκική κυβέρνηση. Γιατί για τον τουρκικό λαό, σας είπα ήδη την αντίληψή μου. Πιστεύω ότι ο τουρκικός λαός δεν έχει τίποτα να μοιράσει μαζί μας. Αντιθέτως, έχει αισθήματα φιλίας απέναντί μας. Εναπόκειται λοιπόν στην τουρκική κυβέρνηση να αντιληφθεί ότι το πλαίσιο λειτουργίας στον 21ο αιώνα δεν μπορεί παρά να είναι ένα πλαίσιο που έχει αναφορά στο διεθνές δίκαιο και στο διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Δεν θα πω εγώ για την παράνομη κατοχή της τμήματος ενός ευρωπαϊκού κράτους. Είναι εδώ ο πρόεδρος για να το πει αυτό, θα ήταν η σπίδηση. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτό δείχνει το πόσο πολλές φορές η τουρκική προσέγγιση απέχει από αυτό που είναι αποδεκτό ως δίκαιο, ως ανεκτό, ως επιτρεπτό. Εάν η Τουρκία επιλέξει, ειλικρινώς σας το λέω, πιστεύω και θα συνεχίσω να πιστεύω, ότι η ελληνοτουρκική διαφορά μπορεί να λυθεί εύκολα. Εύκολα. Και με αμοιβαία ωφέλεια και για εμάς και για την Τουρκία. Με τεράστια ωφέλεια. Με έκρηξη ανάπτυξης από τη δυναμική που θα δημιουργήσει η επίλυση αυτής της διαφοράς. Αλλά βεβαίως αυτό δεν μπορεί να γίνει όταν διατυπώνονται απόψεις του τύπου «θα έρθουμε ένα βράδυ». Να είμαστε σε αυτό επίσης σαφείς. Θα μου επιτρέψετε να πω, να επαναλάβω μια φράση την οποία είπε προχθές ο πρόεδρος των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, ο Μοχάμεντ Μπιν Ζαγέντ. Να προσέχουν οι εχθροί μας, γιατί έχουμε πολύ σκληρό πετσί και πολύ πικρή σάρκα αν μας δαγκώσουν. Άρα λοιπόν, εμείς είμαστε έτοιμοι να υπερασπίσουμε αυτά που κατά το Σύνταγμα έχουμε θεσμική υποχρέωση να υπερασπίσουμε, έχουμε ορκιστεί να υπερασπίσουμε, αλλά υπάρχει μια ορθάνικτη πόρτα αν η Τουρκία θελήσει να συναντηθούμε και να σφίξουμε χέρια. Υπουργέ, θα μπορούσαμε να μιλάμε πολλή ώρα ακόμα. Ως εδώ είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να έχουμε μια νέα ευκαιρία. Σκητάλη πάλι στην Αλεξία. Ευχαριστώ.